Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις φυσικά. Πάτσε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις βέβαια γίνονται αυτά, αλλά πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις και επίσης γίνονται για καθαρά ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε εμείς σήμερα ποιο είναι το θέμα μας, ποιος είναι ο τίτλος, βασικά όχι ο τίτλος, ποιο είναι το θέμα μας σήμερα, για να δούμε ποια ενέργεια θα πιάσουμε, ποια ιστορία. Όπα, δύο κάρτες βγήκανε. Θέλεις να κάνεις μια καινούρια αρχή και να αφήσεις οπωσδήποτε πίσω προδοσίες, πάθη, λάθη κτλ. Δίδυμος, έχουμε ενέργεια του δίδυμου, έχουμε μπει στο γενέθλιο χρόνο του δίδυμου, από εδώ και πέρα. Λοιπόν, τα 10 ξύφη έχουν να κάνουν με το ότι εσύ έχεις περάσει στο παρελθόν ένα τέλος, ένα χωρισμό. Είναι με πισόπλατα μαχαιρώματα, είναι μία κάρτα η οποία έχει περάσει πολύ βαθιά κρίση μέσα σου, πολύ βαθιές πληγές, κατάρρευση, κούραση ψυχική, κούραση σωματική, όλο αυτό σε είχε βγει και στο σώμα σου ως βάρος, δηλαδή μπορεί να μου έβγαλες και κάποια θέματα ψυχοσωματικά. Απομόνωση, απομονώθηκες λοιπόν, δεν ήθελες να δεις κανέναν και επίσης απόγνωση σε σημείο πολύ δύσκολο. Αλλά ποιο είναι το θέμα, ότι το πήρες και σαν δική σου αποτυχία όλο αυτό και αυτό δεν είναι ωραίο, επίσης για σένα βέβαια. Τώρα όμως με την κάρτα του ανόητου εδώ που είναι από το 0, θα ξεκινήσουμε πάλι από το 0 τη ζωή μας, γιατί έτσι γίνεται, κλείνουμε κύκλους, ανοίγουμε κύκλους, έτσι γίνεται σε αυτή τη ζωή. Τώρα λοιπόν θα κρατήσεις το γεγονός ότι στο παρελθόν είχε γίνει κάτι πρωτότυπο, δεν μπορούσες να το διαχειριστείς γιατί δεν είχες ξαναδιαχειριστεί ίδιες καταστάσεις, έτσι. Τώρα λοιπόν όμως τα πράγματα αλλάζουν και το θέμα είναι ότι υπάρχουν οι επιλογές πάντα. Η πίστη είναι σαν ενέργεια ότι δεν πρέπει να φοβάσαι. Έχεις πάρει τα μαθήματα από το παρελθόν επίσης, πάρα πολύ σημαντικό. Και οπότε πας να κάνεις μια καινούργια αρχή έχοντας πια την εμπειρία ότι δεν θα ξανακάνεις τα ίδια λάθη. Πάμε να δούμε λοιπόν πιο ξεκάθαρα τώρα τι γίνεται. Δύο ξύφοι, βεβαίως προσπαθεί. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα, τι στενοχώρια είναι αυτή. Λοιπόν, με τα δύο ξύφοι προσπαθείς και είναι δύσκολο για σένα να ζυγίσεις τις επιλογές που έχεις. Μια αμφιβολία συνεχόμενη μέσα στο μυαλό σου. Έχω και τα 5 πεντάκτηνα, γιατί εδώ πέρα δείχνει ότι έχεις μια απώλεια, ίσως και οικονομική, και η απομόνωση που είχες όλο αυτό το χρονικό διάστημα να μην μπορείς να ξεκαθαρίσεις τώρα, γιατί μπορεί να έχεις μείνει μόνη και να μην μπορείς να βρίσκεις ανθρώπους να σε βοηθήσουν, να σε στηρίξουν, να σε υποστηρίξουν κατά κάποιον τρόπο. Οπότε τι κάνεις εσύ με τα δύο ξύφη, δεν γνωρίζεις όλα τα θέματα, να σου το πω έτσι, με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει και οπότε βρίσκεσαι σε μία σύγχυση. Είναι κάποια στιγμή τώρα λοιπόν που περνάς, που είναι για σένα δύσκολο να βρεις λύσεις, αλλά θα βρεις, αυτό κοιτάμε, γιατί από τα 5 πεντάκτηνα πάμε στα 3, που δείχνει ότι τελικά θα βρεθούν άνθρωποι να σε βοηθήσουν, θα βρεθούν άνθρωποι να σε στηρίξουν, όσο και γιατί βλέπω ότι στο παρελθόν πληγώθηκες πολύ και από τους ανθρώπους, και μάλιστα ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά είναι σαν να είχες γύρω σου μόνο ανθρώπους που θέλαν το κακό σου. Κάτι περίεργο. Εντάξει, στη ζωή μας βρίσκουμε και κανένα δυο που μας στηρίζουν. Εσύ εδώ πέρα βλέπω ότι ήταν σαν να σε μισούσαν. Περίεργο. Βγάζεις να σε ζηλεύουν εδώ πέρα ανθρώπους. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι όλο αυτό ήταν γιατί εσύ λες ότι δεν με καταλάβαιναν. Απομακρύνθηκες, μπορεί και ο σύντροφός σου να μην σε καταλάβαινε, περισσότερο εκεί θα το πάω βέβαια. Θέλεις λοιπόν, αυτό που μας μένει τώρα είναι να κάνεις την καινούργια αρχή όσο αφορά το παρελθόν, να ελευθερωθείς από τα 10 ξύφη. Τα 10 ξύφη σημαίνει ότι έχουν τελειώσει όλα τα άσχημα που έχεις περάσει
έχουν τελειώσει πια και ανατέλει κάτι άλλο για σένα και είναι τα 3 πεντάκτηνα αυτό που ανατέλει. Επιτυχία, σταθερότητα, άρα επίσης επειδή είναι πεντάκτηνα μπορεί να βρεις μία δουλειά, να κάνεις και εκεί αλλαγές μεγάλες και να σε βοηθήσει να πατήσεις γερά στα πόδια σου. Είπαμε γιατί μπορεί να είναι και οικονομικό το ζήτημα των προβλημάτων σου, ενώ να μην μπορούσες να κάνεις κάποια πράγματα γιατί μπορεί με τούτα και με τα άλλα να έχεις καταστραφεί και οικονομικά. Και με τον πύργο δυστυχώς πολύ το φοβάμαι ότι μιλάω για ένα άνοιγμα πάρα πολύ σκληρό. Πάρα πολύ σκληρό σε ό,τι αφορά εσένα που ακούς. Δηλαδή μας δείχνει ότι ήρθε μεγάλη ανατροπή στη ζωή σου, δηλαδή άλλαξαν τα πράγματα από τη μια στιγμή στην άλλη, ξαφνικά και γκρεμίστηκαν όλα συνθέμελα, ίσως και γι' αυτό μιλάει και τόσο για κακή οικονομική κατάσταση, με αποκαλύψεις, με καταστροφή και γενικά άλλαξε και ο τρόπος που σκέφτεσαι ή έπρεπε να αλλάξει και αυτό έχει να κάνει με τα μαθήματα που παίρνουμε στη ζωή μας. Έχεις απειβδίσει που λέμε εδώ πέρα και το μόνο που σου έχει μείνει λες εσύ είναι τα σημάδια ή να σε βοηθήσει το σύμπαν, ο Θεός. Ζητάς μια δικαίωση απέναντι σε όλα αυτά που έχεις περάσει και αυτή η κάρτα μας λέει αυτό ακριβώς, ότι θα σε δικαιώσει γιατί το αξίζεις, έχεις περάσει πολλά και με το άρμα θα αρχίσει να κινείται η ζωή σου. Έχουμε το άρμα, είναι μια κάρτα του καρκίνου που αναφέρθηκα πολύ και στο χθεσινό live που είπα ότι ο καρκίνος τώρα μπαίνει, ο Δίας μπαίνει στο καρκίνο, οπότε θα αρχίσει να έχει κίνηση στη ζωή του με επέκταση, με πλούτο, με ευημερία. Και επίσης λέει εδώ ότι αυτή η δικαίωση που περιμένεις τέλος πάντων έρχεται γιατί θα αποκαλυφθούν τα πάντα και επίσης ότι θα υπάρξει κάποιος θα είναι υπόλογος και θα έχει συνέπειες. Με το άρμα λοιπόν φορτσάρετε τώρα, έχετε ιδέες, είπαμε πήρατε πολύ χοντρά μαθήματα και με την κάρτα του Σκορπιού πολύ έντονη ενέργεια του νερού και εδώ. Και με την κάρτα του Σκορπιού θα κλείσετε και θα ανοίξετε κύκλο, έναν κύκλο που κρατάει ίσως και 8 χρόνια για κάποιους, έναν κύκλο τον οποίο θα βγείτε πολύ δυνατοί γιατί στο παρελθόν είχε γίνει ένας συμβολικός θάνατος στη ζωή σας και τώρα έρχεται μια αναγέννηση, αλλά πρόσεξε, όπως ήρθαν οι αλλαγές που έφεραν τα πάνω κάτω προς την αρνητική ενέργεια, τώρα είναι οι αλλαγές προς το θετικό. Ελευθερώνεσαι λοιπόν και ξεκινάς εκ νέου. Έχω τα 2 κύπελα εδώ σε ό,τι αφορά την αγάπη πάντα. Τα 2 κύπελα λοιπόν έχουν να κάνουν με το άλλο σου μισό, με την καρμική σου σχέση και εδώ μπορεί να είναι η καρμική σου σχέση να είναι από διαφορετική φυλή, να είναι διαφορετικού χρώματος. Γενικά όμως είναι μια εξέλιξη, δίνεται μια ευκαιρία ακόμα στην καρμική σας σχέση ή πρόσεξε, κλείνετε με το άτομο που σας ενδιαφέρει και καλείτε ένα άλλο καρμικό καινούριο το οποίο είναι πολύ κοντά στο να συμβεί. Μιλάμε για πάρα πολύ κοντά τώρα, έτσι. Μετά τον δίδυμο είναι και ο καρκίνος, άρα θα υπολογίζεις μέχρι τις 22 Ιουλίου αυτό το άνοιγμα περίπου. Άρα λοιπόν έχουμε αυτή την ενέργεια και τα 2 κύπελα και τα 2 κύπελα καρκίνος είναι, οπότε σου λέω βγάζει πολύ έντονα αυτή την ενέργεια τώρα. Λοιπόν, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, αν σε ενδιαφέρει πια και δεν θες να πας σε καινούρια γνωριμία, σου λέει μην τα παρατήσεις να παλεύεις για μας. Εσύ τώρα είπαμε ότι θα τα σκεφτείς πολύ σοβαρά γιατί κάποιοι δεν αντέχετε. Όσοι δεν αντέχετε πρέπει να προχωρήσετε στην καινούρια αρχή, στο καινούριο πρόσωπο στη ζωή σας. Όσοι αντέχετε και λέτε ότι εγώ θέλω να παλέψω, εδώ λέει μην τα παρατάς καθόλου και γιατί λέει σε περιμένει μία δέσμευση με αυτόν τον άνθρωπο, βλέπεις φοράει δαχτυλίδι και το θέμα είναι ότι αυτός θέλει να σου κάνει μία πρόταση σε όποια φάση και να ήσασταν. Ναι, 4 ράβδι. Βλέπεις ένα σπίτι γκρεμίστηκε στο παρελθόν και ένα πρέπει να χτιστεί από την αρχή. Οι 4 ράβδι λοιπόν είναι η πύλη για να περάσουμε στην επόμενη ενέργειά μας και εδώ πέρα έρχεται επανένωση παρακαλώ, με σταθερότητα παρακαλώ και οι δυο σας παρακαλώ θα νιώσετε τι είπαμε, ότι ανήκετε κάπου, ότι αυτή η αγάπη θα φωλιαστεί σε ένα
καινούριο σπίτι, καινούρια ενέργεια, αν το πω καλύτερα. Που εδώ έχουμε μία επιστροφή η οποία θα φέρει πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Μέχρι και γιορτή θα γίνει εδώ πέρα, γιατί έχουμε πολύ κόσμο να χαρεί, πες το, μπορεί να έχετε παιδιά, ξέρεις, γιατί οι 4 ράβδοι αναφέρονται και στα παιδιά. Ένας ακόλουθος ράβδων, εδώ βλέπουμε κάτι σαν το τοξότη, είναι όλοι εδώ πέρα, είναι τοξότης, κρυός και λιοντάρι. Στοχεύει σε αυτό, θέλει, αλλά βλέπεις και οι δυο κοιτάτε ψηλά και οι δυο έχετε τον ίδιο στόχο να γίνει αυτή η επανένωση που έλεγα πριν. Έχετε τον ίδιο στόχο να γίνει η κίνηση, βλέπεις ένας κύκλος, πολλοί κύκλοι βλέπεις βασικά. Αυτό το πράγμα ακριβώς λέει εδώ. Επίσης μας μιλάει για κάποια απόσταση χιλιομετρική, γενικά όμως με τον ακόλουθο τώρα αυτός ο άνθρωπος λέει ότι όχι μάλλον συγγνώμη, εσύ λες ότι δοκιμάστηκε πάρα πολύ η αντοχή σου και η πίστη σου με όλα αυτά και το άτομο αυτό λέει ότι είναι ενθουσιασμένο κατά κάποιον τρόπο γιατί έχει μια ενεργετικότητα και μια χαρά και σκέφτεται χωρίς φόβο για αυτά που θα ανακαλυφθούν ή ανακάλυψε πράγματα και τώρα δεν φοβάται, γιατί δεν ήταν μόνο για εσάς κρυμμένα πράγματα, φαίνεται να ήταν και για αυτόν. Και αυτό το άτομο λέει ότι με αυτά που ανακάλυψε τα βλέπει και αυτός ή αυτή με πνεύμα και τώρα λέει ότι υπάρχει στη σχέση αυτή, υπάρχουν άπειρες δυνατότητες και γίνεται πιο εξωστρεφής και έρχεται λοιπόν με έναν ενθουσιασμό και ένα πάθος να έρχεται και θεραπευμένος και γιατί είπαμε και η κάρτα του καρκίνου και οι 7 ράβδοι έχουν να κάνουν και με τη θεραπεία μέσα μας, τη μάχη που δίνουμε με το φως και το άγνωστο και το σκοτάδι και τους φόβους μας. Έτσι λοιπόν με τους 7 ράβδους έρχεται να σε κατακτήσει, βέβαια η μάχη είναι και των δύο, δεν είναι μόνο από αυτόν. 7 ράβδι, ένα λιοντάρι εδώ, πατάει πάρα πολύ γερά στα πόδια του, ενώ στο παρελθόν όχι, βλέπεις το άσπρο και το μαύρο άλογο, που πάντα αναφέρομαι και λέω ότι έχει να κάνει πολύ με τη ψυχολογία αυτή η κάρτα, ότι περάσατε και οι δυο από πολύ δύσκολα ψυχολογικά ζητήματα μεταξύ σας ή για τη σχέση σας. Και με τους 7 ράβδους λοιπόν έρχεται να σας προστατεύσει και εσάς και τις σχέσεις σας και τα πάντα. Γιατί η μάχη ήταν πολύ ισχυρή και όπως βλέπεις από κάτω τους 7 ράβδους ήταν και διαφορετικά προβλήματα, δεν ήταν μόνο ένα και διαφορετικοί άνθρωποι επίσης. Έτσι λοιπόν δείχνει παρόλες τις δυσκολίες που έχετε περάσει θα επιμείνει για να είστε μαζί. Για να δούμε. Εσύ με τη μεγάλη αίρια, τι είναι η μεγάλη αίρια για σένα? Είναι ότι ασχολείσαι με τα ταρό, με την αστρολογία, με τη διαίσθησή σου πολύ αυξημένη, έχεις δει σημάδια, έχεις πάρει μηνύματα, έχεις καταλάβει τι γίνεται. Επίσης εδώ υπάρχει και κάποιος γάμος για σας ή για αυτό το άτομο, δεν ξέρω αν είναι κάποιος παντρεμένος ή εσείς ή αν ήσασταν μαζί. Μεγάλη αίρια σου λέει για διαίσθηση και για τη γνώση που έχεις λάβει, ώστε να καταλάβεις ποιος είναι ο εχθρός, γιατί στον έχει δείξει τον εχθρό. Λοιπόν, τι άλλο μας λες εδώ? Μας λες ότι αυτό το άτομο ότι είχε φύγει σαν τον κλέφτη και δεν ξέρεις αν πρέπει να του έχεις εμπιστοσύνη τώρα πια. Και αφού λοιπόν δεν ξέρετε αν μπορείτε να έχετε εμπιστοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο, λέτε σε μένα ότι Μαρία, με έχει ξεπατήσει αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, δεν ξέρω τι να κάνω. Πάντα θα σε πάω στην αρχή, δηλαδή ότι έχεις λάβει γνώση, ότι αυτή η αρχή που θα γίνει καινούρια. Επίσης έχουμε τον πύργο που έχει να κάνει με μεταμόρφωση, με αλλαγές, με μαθήματα που έχουν πάρθει. Άρα εδώ μας λέει με λίγα λόγια για να μην σας ζαλίζω ότι αυτός ο άνθρωπος έχει αλλάξει, θα έρθει διαφορετικός. Δηλαδή βλέπεις όταν έφευγε ήταν ένα άλλο πρόσωπο, ένα πρόσωπο που τι λέμε πνιγόταν σε μια κουταλιά νερό. Έπρεπε να φύγει. Δεν ήσασταν ευτυχισμένοι τότε. Υπήρχε πάρα πολύ οχλαγωγία. Βλέπεις πολλοί κόσμος εδώ ή και μεταξύ σας να λέγατε πολύ δύσκολα λόγια, να περνούσατε πάρα πολύ άσχημα, ψυχολογικά, έτσι.
Και εδώ πέρα επίσης δείχνει και για πανσέλινο μιλάει, δηλαδή σαν να σεληνιαζόταν κάποιος από τους δυο σας εδώ ή και οι δυο σας. Δεν έλεγα τίποτα άλλο. Αχ, Παναγία με το διαβολάκι λοιπόν εδώ. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω και πριν, ότι υπήρχε ένας σεληνιασμός. Δηλαδή εδώ βγάζει πολύ τοξικά πράγματα και έχετε δίκιο όταν λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος με πρόδωσε, ότι ήταν πολύ πονηρός. Δεν ήταν μόνο πονηρός, είχε και εθισμούς. Δεν είχε μόνο στρατηγική, είχε και πώς το λένε, και καταπίεση προς τα εσένα, δηλαδή είχε μια στρατηγική στο να καταπιέζει τα συναισθήματά σου, την κατάσταση, άρα έχουμε και χειριστικά γεγονότα εδώ. Λέει ότι σε φθονούσε κιόλας, έτσι το έπαιρνες εσύ, ότι δεν σου έδινε αξία και σε τέτοιες περιπτώσεις καταλαβαίνω ότι δεν μπορείς να αφήσεις έναν άνθρωπο, γιατί πολλοί που έχουν έρθει μου έχουν πει δεν μπορώ να τον αφήσω ρε Μαρία, άμα τον αφήσω νιώθω ότι θα χαθεί. Έτσι ακριβώς γίνεται. Δεν το νιώθεις τυχαία, έτσι είναι. Οπότε παρόλο ότι υπήρχε μια περίεργη κατάσταση, μέχρι σε σημείο που καταχραζόταν αυτό το άτομο την καλή σου την καρδιά, πώς το λένε, αυτό που έκανες που δεν παρατούσες την κατάσταση και έδινες τις ευκαιρίες, αυτός ο άνθρωπος το καταχραζόταν. Γενικά εσύ όμως είχες μία καθοδήγηση εσωτερική που έχει να κάνει με τη Μεγάλη Ιερία. Κάτι σε οδηγούσε τέλος πάντων για να εξελιχθείς και να κλείσεις το παρελθόν. Και επίσης μας λέει για αυτόν τον άνθρωπο ότι έβαζε πάνω απ' όλα τα υλικά ζητήματα και όχι τα συναισθήματα. Οπότε καταλαβαίνω εδώ, γι' αυτό σου λέω ότι είναι ένα πάρα πολύ βαρύ άνοιγμα για την ψυχολογία αυτού που πέρασε εδώ, ότι πέρασε με αυτό το άνοιγμα το συγκεκριμένο. Γενικότερα αυτός ο άνθρωπος με την τοξικότητα που είχε έκανε και τοξικά πράγματα. Λοιπόν, η απάντηση που παίρνουμε από τα χαρτιά είναι ότι τώρα έχει δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο, έχει στείλει, έχεις καλέσει, όπως θέλεις πες το, έχεις βάλει στόχους και παλεύεις και περιμένεις από το σύμπαν, όπως και αυτός ξαναλέω, το φύλακα άγγελό σου δίπλα στο διαβολάκι. Αν είναι δυνατόν, Έχεις λοιπόν στείλει το φύλακα άγγελό σου να τον προσέχει, γιατί πραγματικά έχεις αληθινή αγάπη. Αυτό είναι η αληθινή αγάπη. Να λες ότι εγώ αυτόν τον άνθρωπο τον αγαπάω και θέλω να τον σώσω, είτε θα είμαι μαζί του είτε όχι, να προσπαθήσω να τον προστατεύσω. Και έτσι λοιπόν λέει ότι μπορείς να βασιστείς στο φύλακα άγγελό σου, ότι είναι εκεί, σε έχει ακούσει, που έχεις παρακαλέσει μετά τα μαθήματα, πηγαίνει σιγά σιγά για να του βάλει μυαλό και ήδη μας δείχνει ότι θα δεις και πρώτα βήματα από αυτό, μέχρι το χρονικό διάστημα που είπαμε. Και λέει δείξε λίγο αφοσίωση σε αυτό και λίγο υπομονή. Αν πεις πόσοι ακόμα, μαζί σου, αλλά δεν μπορώ να σου απαντήσω σε αυτό. Γιατί είπαμε ότι είστε και πολλοί, δεν είστε και το ίδιο χρονικό διάστημα, άρα εγώ βέβαια υποστηρίζω ότι δεν υπάρχει και χρόνο σε αυτό. Ο χρόνος είναι μέσα στο δικό μας μυαλό και ο μεγαλύτερος χρόνος που χρειάζεται είναι να κατανοήσουμε τι παλεύουμε. Εκεί χάνεται. Και κάθε άνθρωπος καταλαβαίνει ότι θέλει άλλο χρόνο για να καταλάβει κάτι. Δεν καταλαβαίνουμε εμείς οι δύο, παράδειγμα, τον ίδιο χρόνο τα ίδια πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος είναι κακός, χαζός ή οτιδήποτε, έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Παράδειγμα, τα πιστεύει, δεν τα πιστεύει, είναι πολύ σημαντικός παράγοντας εδώ, σε ό,τι αφορά το διαβολάκι και τις τοξικές ενέργειες και όλα αυτά. Για να μην σε ζαλίζω πάλι, εδώ λοιπόν λένε τα χαρτιά ξεκάθαρα ότι όλο αυτό θα γίνει αργά, δεν πρέπει να βιάζεσαι, ήδη έχει περάσει διάστημα μεγάλο. Ξαναλέει ότι έρχεται με σταθερότητα, αν αναρωτιέσαι. Λέει ότι θα είναι αφοσιωμένος απέναντί σου ή αφοσιωμένη αν είσαι αγόρι. Και επίσης μας λέει ότι αυτό το άτομο, μέσα από όλα αυτά που έχουν γίνει, περνάει κάτι σαν κατάθλιψη, δηλαδή τι πράγμα, ότι έχει μετανιώσει για την αποτυχία της σχέσης, 5 κύπελα. Έχει μετανιώσει λοιπόν και νιώθει ότι σε έχει εγκαταλείψει, νιώθει μόνη, χωρίς αγάπη, δεν βιώνει πουθενά αγάπη αυτό το άτομο, ό,τι και να έχει κάνει,
νιώθει ότι περνάει ένα πένθος, και αυτό έχει να κάνει με το Σκορπιό και τους χωρισμούς αυτού του τύπου. Είναι στην ουσία σαν να περνάμε ένα πένθος. Αυτό το άτομο λοιπόν, όπως βλέπεις στην κάρτα, δεν έχει καμία όρεξη για τίποτα, παρά μόνο, επειδή και για αυτόν το άτομο περνάνε αργά τα πράγματα. Γιατί θέλει να έρθει, όπως βλέπεις εδώ με τον ακόλουθο ράβδο, πιο γρήγορα να κυλήσουν, και όμως δεν κυλούν ούτε για αυτόν τον άνθρωπο γρήγορα τα πράγματα, γρήγορα οι εξελίξεις. Ή άλλο μου λες, και εσύ το ίδιο βέβαια, αλλά εσύ είναι σαν να λες ότι έχω πάρει εγώ τα μαθήματα. Θα κάνω μια καινούρια αρχή, το ξέρω, είστε κάποιοι που το πιστεύετε πάρα πολύ, έτσι, αλλά είναι σαν να λέτε άντε περνάει ο καιρός και εσείς έχετε τα 4 κύπελα, δηλαδή νιώθετε μόνοι, περιμένετε αυτή την ευκαιρία διακαώς και εσείς είστε λυπημένοι και μελαγχολικοί. Έχετε και εσείς ακριβώς είπαμε την ίδια ενέργεια, πιο πολύ δεν μπορούσε να σας πάει. Εμένα πάντως μου αρέσει που είστε και οι δύο στην ίδια ακριβώς ενέργεια, ενώ, κοίταξε μην παρεξηγηθώ, στεναχωρεμένοι είστε, αλλά θέλετε το ίδιο πράγμα, αυτό είναι το σημαντικό. Και αυτό που θέλετε και οι δύο είναι τα 10 πεντάκτηνα. Δηλαδή να υπάρξει μια ολοκλήρωση μεταξύ σας, ένα καινούριο ξεκίνημα τελείως διαφορετικό. Μπορεί κάποιοι να αναρωτιούνται μετά από πολύ δύσκολες μάχες, μετά από μαλώματα, φασαρίες, λόγια κτλ. Πώς γίνεται να κάνουμε καινούρια αρχή και να ολοκληρωθεί όλο αυτό και μάλιστα με τον καλύτερο τρόπο? Γίνεται, γιατί είπαμε, μιλάμε πάντα για καρμικότητες, μιλάμε ότι αυτό εξελίσσει στο μέλλον, μιλάμε για θεραπεία, 2 κάρτες στη σειρά, και το θέμα είναι ότι τώρα πια είναι πιο έτοιμοι και οι δύο, ενώ παλιότερα δεν ήταν έτοιμοι, είτε ο ένας είτε ο άλλος είτε και οι δύο δεν ήσασταν έτοιμοι. Είπαμε να διαχειριστείτε μια καρμική σχέση, που όταν ακούσει πάμε επίσης μια καρμική σχέση, μη χαίρεσαι να λες πω τι ωραία καρμικά, όχι, είναι πόνος. Να πεις, πάντα το 99,9% είναι πόνος οι καρμικές σχέσεις, αυτό είναι το θέμα. Και στο τώρα μας λέει ότι η δική σας σχέση έχει θεραπευτεί σε πολλά στάδια, έχετε περάσει πολλά στάδια. Πάμε να κάνουμε λοιπόν κανένα 2 ερωτήσεις εδώ, ας πούμε για τους 7 ράβδους που λέει ότι ήρθε η ώρα θεραπευμένοι πια και γνωρίζοντας τι είναι το καρμικό, ήρθε αυτή η ώρα για να είστε μαζί, για να δούμε. Περίμενε γιατί μπερδεύτηκε και μία κάρτα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να είστε μαζί και θέλει ένας από τους δύο, δεν ξέρω ποιος θα ταξιδέψει, θυμίσω ότι βγάλαμε μία απόσταση χιλιομετρική εδώ. Ένας από τους δύο λοιπόν θα ταξιδέψει και το διαισθάνεσαι εσύ, και αυτός βέβαια, και το γρήγορο και ενθουσιασμός που υπάρχει εδώ είναι σε ό,τι αφορά τα μηνύματα. Ότι μπορεί, είπαμε μέχρι τώρα να μην είχαμε κανένα μήνυμα, αλλά αυτό είπαμε θα εξελιχθεί και θα ξεκινήσει γρήγορη εξέλιξη. Για να δούμε λίγο τώρα πάνω στη Μεγάλη Αίρια τι βγαίνει. Μεγάλη Αίρια λέει ότι θα το πιάσατε από την αρχή. Τελείως. Δηλαδή καινούργια αρχή με πολύ αγνά συναισθήματα τώρα πια. Φεύγει αυτή η τοξικότητα. Φεύγει αυτή η κακία, θα είστε σαν 2 μικρά παιδιά, ξεκινάτε τώρα τη ζωή σας. Είπαμε ότι περιμένετε μία απάντηση από το σύμπαν που θα μας δώσει μια καλή απάντηση όπως μας είπε μέχρι τώρα και έχετε κάνει πολλή δουλειά λέει γι' αυτό. Για να δούμε. Επίσης λέει και οι δυο που περιμένετε εδώ πέρα είστε εξασθενημένοι. Κορίτσια θα νιώθετε από ό,τι βλέπω εδώ λίγο κούραση αυτές τις μέρες παραπάνω, βέβαια και το άλλο άτομο, αλλά τώρα μιλάω τώρα για σένα που ακούς, ότι αυτές τις μέρες θα νιώθεις μια εξάντληση χωρίς να κάνεις κάτι, σαν να μην έχεις πολλές βιταμίνες, σαν να μην κοιμάσαι καλά. Αυτό είναι γιατί είστε και οι δυο θέλετε να ξεκινήσει η επικοινωνία και είστε απογοητευμένοι που δεν έχει ξεκινήσει και ειδικά σε βραδινή ώρα σας πιάνει αυτή η αναμονή, αυτή η σκέψη και η θλίψη. Λοιπόν, για να δούμε πάνω στην κάρτα του Σκορπιού, είπαμε ότι εδώ έχουμε ριζικές αλλαγές, γιατί αυτό έπρεπε να κλείσουν
η λάθος χρόνη. Έπρεπε να έρθει αυτό το ζευγάρι στο σωστό χρόνο. Ήταν λάθος στιγμή λοιπόν στο παρελθόν, δεν ήταν λάθος πρόσωπο, ήταν λάθος στιγμή. Οπότε αυτό μας λέει αυτή η κάρτα εμέσως, ότι να έρθει η σωστή στιγμή. Έχουμε το φύλακα άγγελό μας που τον οδηγεί αυτόν τον άνθρωπο. Δες λοιπόν, δες λίγο. Οδηγείται, φεύγει, δες τι ωραία στο δείχνει. Φεύγει από το διαβολάκι που τον τραβούσε να του κάνει το κακό που του έκανε και βλέπεις το αφήνει πίσω όλο αυτό. Του γυρίζει την πλάτη λοιπόν το διαβολάκι και όλα αυτά που έκανε. Και έρχεται για σένα γιατί ξέρει ότι εσύ δεν είσαι μόνο η ελπίδα, είσαι η δύναμή του, να σου το πω έτσι. Και ότι έχετε τη δύναμη να πετύχετε, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Για να δούμε για τον πύργο, ποια ήταν τα μαθήματα που έπρεπε να πάρετε. Αυτό το άτομο κυνηγούσε πολύ τα χρήματα ή μπορεί να βρει και χρήματα και να ξόδευε πάρα πολλά. Πάνω στα δύο κύπελα που μας λέει ότι μας λέει αυτός ή αυτή μην σταματήσεις να παλεύεις για μας, θα δικαιωθούμε στο μέλλον, ή άμα είναι να πάρει κάποιο διαζύγιο ή περιμένεις εσύ να πάρεις κάποιο διαζύγιο. Γενικά πάνω σε αυτό το ζευγάρι πέφτει η δικαίωση του νόμου του σύμπαντος που λέγαμε πριν, η δικαίωση, το δίκαιο. Λοιπόν, πάνω στους 4 ράβδους που είναι η αρχαγγελική πύλη, δες τώρα, ο φύλακας άγγελος, η αρχαγγελική πύλη και το διαβολάκι ενδιάμεσα. Δεν γίνεται να γλιτώσει. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Πήρε τα μαθήματα. Εδώ βγαίνει ότι αυτό που έκανε το διαβολάκι έκλεβε, στην ουσία σας έκλεψαν την τύχη, να το πω έτσι, και τώρα αυτό που γίνεται γιορτή είναι γιατί ο κλέφτης θα πιαστεί μέσα στη φάκα που λέμε. Και όσες φορές και να χτυπήσει το σπίτι σας δεν υπάρχει περίπτωση να κερδίσει πια. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Πάμε να δούμε στα 7 ξύφη. Επιστρέφει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος στο σπίτι αυτό. Επιστρέφει, θέλει να το κάνει. Δεν γίνεται με το ζόρι. Δεν γίνεται με το ζόρι. Για να δούμε, είπαμε θα κάνει και μια κίνηση γι' αυτό. Η κίνηση που κάνει είναι ότι, θυμάσαι εδώ που σου είπα ότι είχε μπερδευόταν το συναίσθημά του, για κάποιο χρονικό διάστημα δεν μπορούσε να βρει λύση. Είναι εδώ, είναι σαν να ήταν φυλακισμένος. Μία η σκέψη του πήγαινε από τη μία πλευρά, μία από την άλλη. Και έτσι όταν είναι μπερδεμένο το μυαλό, λύσεις δεν μπορούμε να βρούμε και αυτό το πράγμα είχε πάθει αυτός ο άνθρωπος. Πάνω στο διαβολάκι για να δούμε τι πέφτει. Ότι πέφτει αστυνομία, να το πω έτσι. Εδώ πέρα ξεκαθαρίζουν τα πάντα. Η αστυνομία τι κάνει, πιάνει τον κλέφτη. Το λέει, τι ώρα που σου στρώσε. Μα πώς σου λέω. Πέφτει η αστυνομία πάνω στον κλέφτη, που σημαίνει ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είχε κάνει στην κυριολεξία φυλακή επίσης. Αν είχε κάτι με εθισμό, θα μπορούσε να συμβαίνει και αυτό. Στην κυριολεξία να είχε μπλέξει σε τέτοιες καταστάσεις. Αλλά εδώ τώρα μας λέει ότι, ότι τον πιάνει ο κλέφτης. Και πάμε στα 10 πεντάκτηνα που είναι η ολοκλήρωσή σας εδώ, για να δούμε το 10 πεντάκτηνα, σταθερότητα, ευτυχία, ευλογία στο σπίτι, δες τι ωραία που μας κλείνει εδώ. Θέλει να έρθει λοιπόν αυτός στο σπίτι σου ή αυτή. Είναι οι προσδοκίες, είπαμε, και των δυο σας να κάνετε την καινούρια αρχή. Αυτό το σπίτι βλέπεις ότι είχατε μείνει μόνοι και τώρα έρχεται να μπει ξανά μέσα ή να δημιουργήσετε ένα σπίτι, μια εικόνα με παιδί, οικογένεια κτλ. Αλλά θα επαναλάβω ότι είναι και των δυο σας οι προσδοκίες και οι δυο είστε στην ίδια φάση ακριβώς, γι' αυτό είστε πεσμένοι πολύ, γιατί βιώνετε ενέργεια 2 ατόμων. Μηνύματα έρχονται ξαφνικά και πολλούς μπορεί να σας πετύχουν στα επαγγελματικά σας. Αν είναι στην κυριολεξία φυλακή, έχει μετανιώσει πάρα πολύ και γίνεται μια εργασία για να βγει και θα ελευθερωθεί. Εάν είναι κλέφτης, δεν μπορεί να έκλεψε χρήματα, παράδειγμα. Εάν έκλεψε χρήματα από σένα, θα σε δικαιώσει και έχει μετανιώσει
και θα σου στείλει μήνυμα του στυλ θέλω να σου δώσω χρήματα και τα λοιπά. Γενικά, όπως σου είπα, έχετε την καινούργια αρχή μέσα από περιπέτεια βέβαια, γιατί αυτός ο άνθρωπος, είπαμε, πέρασε, αν εσύ πέρασες δύσκολα, αυτός πέρασε πιο δύσκολα και ξέρω, μην παρεξηγήσεις τα λόγια μου, αν είναι άτομο με εθισμούς πέρασε πιο δύσκολα. Γιατί πάλευε δύο πράγματα, τι είσαι εσύ για αυτόν και τι ήθελε να αλλάξει. Γιατί για να αλλάξει αυτό σου για σένα σημαίνει ότι σε αγαπάει πάρα πολύ. Καταλαβες? Αυτό. Και επειδή λοιπόν σε αγαπάει πάρα πολύ, γι' αυτό ήθελε να αλλάξει. Τι να πω, εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά. Το θέμα είναι ότι αυτό το χρονικό διάστημα βγαίνουν πολύ βαριά τα ανοίγματα. Είναι γιατί είπαμε ότι δεν είναι καλά το άτομο που μας ενδιαφέρει. Οδηγούμαστε βέβαια σε εξέλιξη και γρήγορη για να τελειώσουν όλα αυτά και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Επίσης, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε εγγραφή. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 που ανεβαίνει ένα βίντεο. Αν επίσης θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.